Έπρεπε να πληρώσω 1.408 ευρώ για να αγοράσω τα αυθεντικά κάγκελα της Honda και 2 LED προβολάκια για το cross tourer μου. Και σαν να μην έφτανε αυτό, τα κάγκελα παρότι original δεν παρέχουν προστασία σε περίπτωση πτώσης της μηχανής, είναι διακοσμητικά. Τρέλα! Τελικά τι λέτε να έκανα? Καθίστε αναπαυτικά, χαλαρώστε, θα σας αφηγηθώ την ιστορία από την αρχή. Η Honda Cross Tourer και εγώ. Μια σχέση που δεν ξεκίνησε από έρωτα με την πρώτη ματιά. Δεν ήταν από αυτές τις μηχανές που τις έβλεπα σε φωτογραφίες στο ίντερνετ και τρελαινόμουν. Έπεσα πάνω της τυχαία στην έκθεση του αντιπροσώπου της Honda και παρότι την ήξερα τη μηχανή από διάφορες παρουσιάσεις στο διαδίκτυο, όταν την είδα διαζώσεις, αμέσως μου φάνηκε πολύ πιο εντυπωσιακή και ποιοτική από ό,τι φαινόταν στις φωτογραφίες και τα βίντεο του διαδικτύου. Η στιγμή που έγινε το κλικ στο μυαλό μου ήταν όταν την πρωτοκαβάλισα, στατικά εννοώ, εντός του καταστήματος. Εντυπωσιάστηκα από τον όγκο που είχα κάτω από τα χέρια μου, σαν να καβαλάς λιοντάρι και να έχεις μπροστά σου τη θηριώδη ράχη του. Το φαρδί τιμόνι και το γεγονός ότι πατούσαν και τα δύο πόδια μου άνετα κάτω, ολοκλήρωναν την αίσθηση ότι αυτή η μηχανή είναι για μένα. Η ποιότητα κατασκευής ξεχύλιζε από παντού στα μάτια μου. Premium μοντέλο, σκέφτηκα. Κορίτσι από σπίτι σαν να λέμε. Αυτό ήταν. Θέλω να ταξιδέψω μαζί σου, της είπα και χωρίς δεύτερη σκέψη ξεκίνησαν οι ερωτήσεις στον πολιτή που φανέρωναν ότι ήμουν σίγουρος πελάτης. Test ride, δεν τις έκανα ποτέ. Όλα κι όλα. Πρώτα την παντρεύτηκα, την αγόρασα εννοώ και μετά τη δοκίμασα. Να τηρούνται οι παραδόσεις. Άλλωστε καινούρια είναι, σκέφτηκα. Δεν υπήρξε άλλος πριν από μένα. Ας μην χαλάσω τη μαγεία της πρώτης βόλτας με καινούρια μηχανή. Τώρα είμαστε πλέον οικογένεια με την Cross Tourer. Υπάρχει σχέση αγάπης και ο ένας φροντίζει τον άλλον. Στα πλαίσια της δικής μου φροντίδας λοιπόν και για να την προστατέψω από τα σημάδια των πτώσεων, το πρώτο που σκέφτηκα ήταν να της χαρίσω προστατευτικά κάγκελα κινητήρα. Crash bars που λένε και στο χωριό μου. Και τώρα έρχομαι στο ζουμί της ιστορίας. Καινούρια μηχανή αγόρασα, σκέφτηκα. Χοντάκια τρελαμένος όπως ήμουν και είμαι δηλαδή, έπεσε το μάτι μου αμέσως στο prospect με τα αυθεντικά αξεσουάρ της Honda. Στις φωτογραφίες, τα κάγκελα μου φάνηκαν πολύ ταιριαστά με τη μηχανή, ειδικά μαζί με τα προβολάκια. Κοιτάξτε όμως τι γράφει η Honda στην περιγραφή του προϊόντος της. Διακοσμητικά κάγκελα που προστατεύουν το fairing. Δίνουν έμφαση στην επιθετική εμφάνιση της μοτοσικλέτας. Επίσης, λειτουργούν ως βάση στήριξης για τα LED φώτα ομίχλης. Δεν μας τα λέει καλά, σκέφτηκα και άρχισα την έρευνα στο ίντερνετ. Μπήκα σε φόρουμ και συνομίλησα με άλλους κατόχους Cross Tourer, έστειλα mail σε αντιπροσώπους Honda, διάβασα περιγραφές και reviews ανά τον κόσμο και τελικά επιβεβαίωσα ότι όντως τα συγκεκριμένα κάγκελα ουδέμια σχέση έχουν με προστασία των πλαστικών επενδύσεων και του κινητήρα της μηχανής σε περίπτωση πτώσης. Είναι μόνο για διακόσμηση, για να δείχνει λέει η μηχανή πιο επιθετική. Πόσο κοστίζει ρε παιδιά αυτή η διακόσμηση? Από εδώ και πέρα η ιστορία γίνεται τραγελαφική. Οι τοπικοί αντιπρόσωποι είχαν ένα τιμοκατάλογο που έβγαζε ένα κόστος 1.080 ευρώ συν έξοδα τοποθέτησης για τα κάγκελα και τα προβολάκια. Αφενός τρελάθηκα με την τιμή, αφετέρου με μπέρδεψαν με τα part numbers και τη διαθεσιμότητά τους, σαν να μην τα είχαν εμπορευτεί ποτέ ένα πράγμα, οπότε σκέφτηκα να κάνω την έρευνά μου στο ίντερνετ. Καταρχήν, για να εγκαταστήσει κανείς τα κάγκελα με τα προβολάκια, χρειάζεται να αγοράσει τα εξής 5 αξεσουάρ με 5 διαφορετικά part numbers. Μπαίνω λοιπόν στο cmsnl.com. Για όσους δεν το ξέρουν, είναι ένας από τους μεγαλύτερους, αν όχι ο μεγαλύτερος διανομέας γνήσιων ανταλλακτικών Honda στην Ευρώπη. Εδρεύει στην Ολλανδία, έχει τα πάντα και αγοράζεις απευθείας μέσω της ιστοσελίδας τους. Κοιτάξτε τιμές. Σύνολο 1.408 ευρώ, περίπου 10% της τιμής της μηχανής
για 2 διακοσμητικά κάγκελα αλουμινίου με προβολάκια. Τώρα βέβαια αν μπει κανείς στο eBay βρίσκει τιμές χαμηλότερες, δηλαδή όλο το πακέτο βγαίνει γύρω στα 850 με 900 ευρώ, που κατά τη γνώμη μου είναι πάλι πάρα πολλά. Ιδού λοιπόν τα συγκριτικά αποτελέσματα των τιμών. Τα έβγαλα κατευθείαν από το μυαλό μου. Αποφάσισα να βρω κάγκελα που προσφέρουν πραγματική προστασία σε περίπτωση πτώσης και να ξεχάσω τελείως τα προβολάκια. Έψαξα στο ίντερνετ και μεταξύ άλλων κατέληξα σε 3 πολύ γνωστές εταιρείες aftermarket προϊόντων. Τη Givi, την SW Motec και την Hepco & Becker. Είναι προφανές ότι στα κάγκελα προστασίας κινητήρα αυτό που μετράει πάνω απ' όλα είναι η στιβαρότητα της κατασκευής τους, ο τρόπος στήριξής τους στη μηχανή, η αισθητική και τέλος για μένα μετράει πολύ η δυνατότητα να μπορείς να ξεμοντάρεις και να αφαιρείς τα πλαστικά της μοτοσικλέτας που βρίσκονται πίσω από τα κάγκελα ανεμπόδιστα. Με άλλα λόγια, να μην χρειάζεται να βγάζεις τα κάγκελα κάθε φορά που θέλεις να αφαιρείς ένα πλαστικό πλαϊνό κάλυμα της μηχανής σου προκειμένου να αποκτήσεις πρόσβαση στα μηχανικά μέρη που βρίσκονται πίσω του. Τελικά, επέλεξα τα κάγκελα κινητήρα της SW Motec για τους εξής 3 λόγους. Ο πρώτος λόγος είναι η διάμετρος 27 χιλιοστών των σωλήνων από τις οποίες είναι κατασκευασμένα, σε αντίθεση με τα Givi και Hepco & Becker που είναι διαμέτρου 25 χιλιοστών, άρα έχουν μεγαλύτερη αντοχή. Η αυξημένη διάμετρος των 2 χιλιοστών προσδίδει και στο αισθητικό κομμάτι, αφού δείχνουν πιο στιβαρά σε σχέση με τα άλλα. Ο δεύτερος λόγος που τα επέλεξα έχει να κάνει με το σχεδιασμό τους, ο οποίος έχει γίνει με τέτοιο τρόπο, ώστε να μην επεκτείνονται ψηλά και καλύπτουν τα πλευρικά πλαστικά της μηχανής. Παρ' όλα αυτά όμως προστατεύουν 100% σε πτώση, αφού η μηχανή πέφτοντας ακουμπάει πάνω τους χωρίς να γύρει περαιτέρω. Σας το λέω αυτό από προσωπική εμπειρία, όταν σταμάτησα σε ανηφορικό δρόμο και επιχείρησα να κάνω αναστροφή αριστερά προς τον κατήφορο. Ο δρόμος ήταν πολύ στενός, οπότε στη σφιχτή στροφή 180 μοιρών προς τον κατήφορο έγειρα πολύ με σχεδόν μηδενική ταχύτητα και βρέθηκα στην άσφαλτο με το αριστερό μου πόδι κάτω από τη μηχανή. Ευτυχώς δεν χτύπησα πολύ. Παρότι λοιπόν η μηχανή είχε σκάσει πάνω στο αριστερό κάγκελο προς την κατηφορική κλίση του δρόμου, δεν ακούμπησε το παραμικρό πλαστικό στην άσφαλτο. Τα κάγκελα έκαναν 100% σωστά τη δουλειά τους, εννοείται χωρίς να λυγίσουν ή να πάθουν κάτι πέραν από το ξύσιμο του χρώματός τους. Τα πλεονεκτήματα του σχεδιασμού τους λοιπόν είναι ότι τα πλευρικά πλαστικά της μηχανής μπορούν εύκολα να αφαιρούνται και να επανατοποθετούνται χωρίς να χρειαστεί να απομακρυνθούν πρώτα τα κάγκελα. Τα crash bars της Givi και της Hepco & Becker έχουν σχεδιαστεί διαφορετικά. Ανεβαίνουν ψηλά και καλύπτουν τα πλαστικά, τα οποία δεν είμαι σίγουρος αν μπορεί να αφαιρεθούν χωρίς πρώτα να απομακρυνθούν τα κάγκελα. Αισθητικά τώρα, ο σχεδιασμός των SW Motec είναι πιο λιτός, πιο διακριτικός, με ορθές γωνίες, χωρίς σχηματισμούς όπως της Givi ή πολλές πλευρές και γωνίες όπως τα Hepco & Becker. Ο τρίτος λόγος επιλογής τους αφορά στον τρόπο στήριξής τους στη μηχανή. Τα SW Motec βιδώνουν σε 2 σημεία στο πλαίσιο και το τρίτο σημείο στήριξης είναι μεταξύ τους. Η ενέργεια πρόσκρουσης σε περίπτωση πτώσης, για παράδειγμα στο αριστερό κάγκελο, μεταφέρεται στο πανίσχυρο πλαίσιο μέσω των 2 σημείων στήριξης και στο δεξί κάγκελο μέσω του μεταξύ τους τρίτου σημείου στήριξης, πουθενά αλλού. Τα κάγκελα της Givi τώρα στηρίζονται στα ίδια 2 σημεία στο πλαίσιο, αλλά έχουν ένα τρίτο σημείο στήριξης με τη μηχανή κάτω από τον προβολέα. Στο σημείο αυτό βέβαια συνδέεται ένα μικρό μπαράκι, το οποίο καταλήγει στο αντίστοιχο απέναντι σημείο που αποτελεί το τρίτο σημείο στήριξης του απέναντι κάγκελου, ενισχύοντας έτσι την όλη συνδεσμολογία. Παρ' όλα αυτά, επειδή η μηχανή είναι βαριά και η ενέργεια που μεταφέρεται στα κάγκελα ύστερα από πτώση είναι μεγάλη, προσωπικά θεωρώ ότι το τρίτο αυτό σημείο στήριξης θα μπορούσε να λυγίσει τα λεπτά μεταλλικά τμήματα κάτω από τον προβολέα. Η δε Hepco & Becker θεωρώ ότι έχει τη χειρότερη στήριξη, αφού τα κάγκελά της συνδέονται σε ένα μόνο σημείο με το ισχυρό πλαίσιο αντί για 2 και σε ένα δεύτερο κάτω από τον προβολέα, ομοίως με τα κάγκελα της Givi, χωρίς όμως το μπαράκι σύνδεσης του αδύναμου αυτού σημείου με το αντίστοιχο απέναντί του και εν συνεχεία με το απέναντι κάγκελο. Υπάρχουν και άλλα αξεσουάρ που έχω εγκαταστήσει στη μηχανή μου, αλλά δεν θα σας κουράσω άλλο, θα τα περιγράψω σε επόμενα βίντεο. Κάντε subscribe για να ειδοποιηθείτε όταν τα ανεβάσω. Προς το παρόν, γεια σας.